Încet, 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 încet. Γάτεψε το εσύ. Faci și mie una? Nu. Nu, nu, nu. Nu pe mine! Tu! Nu stă piscină! Wow! Να στείλω τη φώτο. Τάτι, αλλά μην αφήσει το μικρό να μπει μέσα γιατί θα τα κάνει εδώ. Όπα! Μην αφήσει το μικρό εδώ μέσα γιατί θα τα κάνει να τρέξει. Δεν μπορώ, δικό του είναι. Άμα θέλει να μπει, θα μπει. E trimis lui Constantin video. Ok. Hei! Video are și... Baby! Από πού το πήρανε? Το βρήκαν in Moro και το τούτο είναι γάλα, ήταν άρο. Καλή το λέω. Εδώ, έλα. Εγώ θα κάνω βίντεο το γέμουρας. Γεπ! Γεπ! Σούκια. Να ανεβώ πάνω του. Ναι. Όχι, Έτσι, πας καλά. έτσι να όχι, ανεβείς και να είσαι έτσι. Έλα, θα το τρομάξω, δεν θέλω. Πώς μπορούμε να παίξουμε μαζί του? Κοίτα. Τια! Θα τρομάξουμε και να κάνει πέρα δόθε.